Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο κανάλι μου. Είμαι ο Αλέξανδρος και στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω τη φριτέζα αέρος Tefal Easy Fry Grill XXL, με την οποία μπορείτε να μαγειρέψετε φαγητό για μέχρι 8 άτομα. Ο κάδος χωρητικότητας μέχρι 6,5 λίτρων μπορεί να χωρέσει ένα ολόκληρο κοτόπουλο ή μπορεί να διαιρεθεί στα δύο, ώστε να μαγειρέψουμε πατάτες και κρέας ή λαχανικά και κρέας, καθώς επίσης και να ψήσουμε muffins ή οποιοδήποτε άλλο γλυκό επιθυμούμε. Η συγκεκριμένη φριτέζα αέρος, όπως αναφέρει και το όνομά της, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για γκριλ χωρίς τον ενοχλητικό καπνό. Στα πλεονεκτήματα επίσης περιλαμβάνεται το οικονομικό και γρήγορο ψήσιμο, καθώς η συγκεκριμένη φριτέζα δεν απαιτεί μεγάλη ποσότητα λαδιού, συνεπώς η κατανάλωση ενέργειας είναι μικρότερη, ο χρόνος προθέρμανσης είναι σχεδόν μηδενικός και φυσικά τα φαγητά είναι πιο υγιεινά. Το συγκεκριμένο air fryer πωλείται στα 250 ευρώ και είναι μια προσιτή λύση για υγιεινό, γρήγορο και εύκολο μαγείρεμα. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε το unboxing. Εδώ βλέπουμε ότι μας παρέχεται ένα tutorial, οδηγίες δηλαδή για το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την φριτέζα αέρος. Με QR code το σκανάρουμε και μπαίνουμε στο YouTube βλέποντας συνταγές, τρόπο χρήσης κτλ. Παρέχονται τα αντίστοιχα εγχειρίδια χρήσης, ένα πρόγραμμα πολύ χρήσιμο, ένας οδηγός, το χρόνο ψησίματος και τη θερμοκρασία που έχουμε επιλέξει. Εδώ βλέπουμε τον οδηγό γρήγορης εγκατάστασης. Λοιπόν, αυτά είναι τα περιεχόμενα της συσκευασίας. Η βάση ψησίματος για το grill. Εδώ βλέπουμε το μοντέρνο design της συσκευής. Μπορεί επίσης κάποιος να το αγοράσει και σε μαύρο χρώμα ματ, όπως είναι σε αυτό εδώ το σημείο. Η δεύτερη επιλογή είναι μαύρο με ίνοξ επιφάνειας. Εδώ βλέπουμε τον κάδο ψησίματος. Περιλαμβάνει τον διαχωριστήρα, ο οποίος μπαίνει στη μέση και μπορεί να διαιρέσει τον κάδο σε δύο σημεία, ώστε να μαγειρεύουμε διαφορετικά είδη φαγητού. Επόμενο βήμα λοιπόν είναι η δοκιμή του air fryer σε πραγματικές συνθήκες για να δούμε κατά πόσο το φαγητό που μαγειρεύει είναι νόστιμο, οικονομικό και γρήγορο. Για την παρασκευή μιας ομελέτας αρκεί να τοποθετήσουμε μία λαδόκολλα στον κάδο του air fryer, να ανακατέψουμε δύο αυγά, μπορούμε επίσης να προσθέσουμε μία πολύ μικρή ποσότητα λαδιού, καθώς και τα επιθυμητά υλικά όπως ντομάτες, πιπεριές, άλατο, πίπερο, ρίγανη. Ο χρόνος ψησίματος καθώς και η θερμοκρασία ψησίματος μπορεί να μεταβληθεί ανάλογα με τις ανάγκες μας, παρόλο που υπάρχει δυνατότητα ανάλογα με το φαγητό που θα επιλέξουμε στην αρχική οθόνη του air fryer να ρυθμιστεί ανάλογα. Για την ομελέτα αρκούν 15 λεπτά στους 180 βαθμούς και ειδού το αποτέλεσμα. Μπορώ να σας πω ότι η ομελέτα ήταν πάρα πολύ νόστιμη, ελαφριά και φυσικά υγιεινή. Επόμενο σνακ τώρα, καλαμπόκι. Παίρνοντας δύο καλαμπόκια, χωρίς να ρίξουμε καθόλου λάδι, απλά λίγο αλάτι και φυσικά χρησιμοποιούμε την λειτουργία του grill στους 180 βαθμούς. Απολαύσουμε ψητό καλαμπόκι. Μια τέλεια επιλογή για να συνοδεύσουμε μια ταινία ή μια σειρά στο Netflix.
κοτόπουλο. Επίσης μπορούμε να το κάνουμε στο air fryer με ελάχιστη ποσότητα λαδιού, ώστε να μην βγει τόσο λιπαρό. Και ειδού το αποτέλεσμα. Καλή μας όρεξη. Πατάτες τώρα. Ένα κλασικό φαγητό το οποίο μαγειρεύεται σε φριτέζα. Αυτή τη φορά στο air fryer φυσικά με μια πολύ μικρή ποσότητα λαδιού, τα απαραίτητα μυρωδικά μας, και αυτή τη φορά δεν θα χρησιμοποιήσω την λαδόκολλα, ούτως ώστε η κυκλοφορία του αέρα να είναι ιδανική και να ψηθούν οι πατάτες ομοιόμορφα. Για τις πατάτες υπάρχει αυτόματο πρόγραμμα, το οποίο επιλέγω και πατάω το start. Οι πατάτες γίνονται πάρα πολύ καλές στο air fryer και με πολύ λίγα λιπαρά. Το ψάρι ανήκει επίσης στην κατηγορία των φαγητών που μπορούν να μαγειρευτούν στο air fryer. Τοποθετούμε φύλλατα σολομού με μικρή ποσότητα λαδιού και τα απαραίτητα μυρωδικά στον κάδο. Μπορούμε να τα κάνουμε είτε στο πρόγραμμα ψησίματος με αέρα, είτε με τη χρήση του grill να βγουν λίγο πιο λαχταριστά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Είμαι ο Αλέξανδρος και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.